Γεια σας παιδιά, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Πρώτη του μηνός έχουμε σήμερα. Καλή χρονιά να έχετε με υγεία. Ως πρώην ψυχαναγκαστική, ήθελα πάντα πρώτη του μηνός να είμαι full οργανωμένη, να σημειώνω τα πάντα στο ημερολόγιό μου. Και αν ήταν μάλιστα πρωτοχρονιά και έπεφτε και Δευτέρα, έλεγα ορίστε, αυτό είναι το σημάδι από το σύμπαν ότι αυτή είναι η χρονιά μου και θα οργανωθώ τέλεια, θα καταφέρω τα πάντα και θα πετύχω όλους μου τους στόχους. Πλέον το έχω αποβάλει όλα αυτά τα βαρύδια και δεν χρειάζεται να είμαστε όλοι έτοιμοι να ξεκινήσουμε δυναμικά τη χρονιά πρώτη του μηνός, καθώς κάποιοι θέλουμε τον χρόνο μας. Είναι φυσιολογικό κάποιοι να ξεκινούν πιο νωρίς στην οργάνωση της ζωής τους και κάποιοι άλλοι πιο αργά. Και αυτό είναι πολύ εντάξει. Ωστόσο, δεν σας κρύβω ότι περίμενα πώς και πώς να περάσουν οι μέρες για να συμπληρώσω το ημερολόγιό μου, γιατί κάθε φορά το ξεφύλιζα, μου δημιουργούσε άπειρη χαρά και μια πολύ μεγάλη επιθυμία για δημιουργικότητα. Επιτέλους, έφτασε αυτή η στιγμή και όπως κάθε χρόνο θα συμπληρώσουμε μαζί το ημερολόγιο. Αυτό που θέλω να κάνω είναι να δημιουργήσω λίγη ατμόσφαιρα, να ετοιμάσω το τσάι μου, να ανάψω το κερί μου και να καθίσουμε έτσι μαζί να συμπληρώσουμε τα ημερολόγια μας, είτε έχετε τη Novel το ημερολόγιο παραλάβει, είτε έχετε οποιοδήποτε άλλο ημερολόγιο. Είναι πολύ ωραίο γενικότερα να δίνουμε έμπνευση ο ένας τον άλλον. Και φυσικά μπορείτε και εσείς να μου πείτε τις προτάσεις σας, τι σας βολεύει να έχει μέσα το ημερολόγιό σας, τι συμπληρώνετε εξτρά εσείς οι ίδιοι. Είναι πολύ ωραία η διαδικασία της συμπλήρωσης ημερολογίου και είναι αρκετά διαδραστικό όταν λέμε μεταξύ μας τις ιδέες μας. Το συγκεκριμένο ημερολόγιο το αγαπώ πάρα πολύ και δεν μπορώ νομίζω πια να συμβιβαστώ με οποιοδήποτε άλλο ημερολόγιο, γιατί αυτό δεν μοιάζει με κανένα άλλο, καθώς σου αφήνει χώρο για να το κάνεις δικό σου. Να βάλεις το στίγμα σου και να το κάνεις μοναδικό. Φυσικά είναι πολύ ποιοτικό όπως ήταν και το περσινό μας ημερολόγιο. Το εξώφυλλο είναι σκληρό για να μην τσαλακώνεται. Έχει επίσης σκληρό πιστόφυλλο για να μην τσαλακώνεται όταν το βάζετε στην τσάντα σας. Φυσικά το χαρτί δεν το αλλάζω με τίποτα. Έχει αυτή την πολύ ωραία ποιότητα. Είναι το χοντρό χαρτί, στο οποίο δεν βγαίνει το μελάνι από πίσω. Είναι αυτό το χαρτί που χαίρεσαι να γράφεις. Σας το λέω κάθε χρόνο. Επίσης μέσα είναι πολύ διαδραστικό. Έχει πάρα πολλές σελίδες. Θα τις συμπληρώσουμε και μαζί. Νομίζω πως σήμερα δεν είμαι σε θέση να τα συμπληρώσω όλα μα όλα. Όπως σας είπα, έχω διώξει τους ψυχαναγκασμούς μου. Θέλω να πάρω το χρόνο μου. Και αύριο μέρα είναι και μεθαύριο μέρα είναι. Όπως σας είπα, δεν έχω ψυχαναγκασμό να τα κάνω όλα την πρώτη μέρα του χρόνου πια. Γιατί παλαιότερο το είχα αυτό το πρόβλημα. Και γενικότερα θέλω να ακούω τον εαυτό μου. Δεν θέλω να τον πιέζω πια. Φυσικά θα σας έχω μαζί μου στη διαδικασία. Ίσως βάλω και λίγη χαλαρωτική μουσική να ακούμε. Και φυσικά το ημερολόγιο μέσα είναι διαφορετικό από πέρσι. Θέλω κάθε χρόνο να το διαφοροποιώ και για να γίνεται όλο ένα και πιο λειτουργικό, αλλά και εσείς να μην το βαριέστε. Θέλω να είναι κάθε χρόνο μία έκπληξη για εσάς. Δει και εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος βαριέται εύκολα. Δεν θέλω κάθε χρόνο να βλέπω το ίδιο ημερολόγιο μπροστά μου. Αυτός ήταν και ο λόγος που ξεκίνησα να σχεδιάζω αυτά τα ημερολόγια, γιατί όλα τα υπόλοιπα μου φαίνονταν πάρα πολύ ξενέρωτα. Είχαν μόνο ημερομηνίες, μόνο γιορτές, τέτοια πράγματα και γενικότερα είχαν πολλή πληροφορία που εγώ δεν χρειαζόμουν. Πάμε να ξεκινήσουμε να συμπληρώνουμε τα ημερολόγια μας. Πάω να βρω λίγο τη μουσική που θα βάλω να ακούω όσο συμπληρώνω το ημερολόγιο για να καθίσω λίγο να χαλαρώσω. Θα φτιάξω και την κατάσταση που σας έλεγα με το κερί και το τσάι και πραγματικά ελπίζω να πάρετε έμπνευση από τον τρόπο που συμπληρώνω το ημερολόγιο μου και να χαλαρώσετε κι εσείς μαζί μου. Doing crazy dreaming.
Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Όσοι μείνατε μέχρι το τέλος του βίντεο, αφήστε μου μια καρδιά, ένα σχόλιο να ξέρω ότι μείνατε μέχρι το τέλος. Αυτό που ήθελα να σας πω είναι ότι κυρίως μέσω Instagram που έχουμε φτιάξει μια πολύ μεγάλη κοινότητα, αλλά και μέσω του YouTube, είναι πολύ ωραίο που συνεχίζουμε μαζί αυτόν τον υπέροχο τρόπο ζωής και εξελισσόμαστε παρέα. Ας μας φέρει το 2026 τις χαρές που μας στέρισε το 2025, να γίνουμε πιο δυνατοί, να πατήσουμε καλύτερα στα πόδια μας και φυσικά να έχουμε υγεία. Αν σας άρεσε το βίντεο και σας φάνηκε χρήσιμο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου για να ενημερώνεστε για κάθε νέο βίντεο που ανεβαίνει. Έρχεται πολύ σύντομα το επόμενο βίντεο με όλες τις αλλαγές που έχω κάνει στη ζωή μου, οπότε μείνετε συντονισμένοι. Γεια σας!